Πήγε το άνθρωπος σε παγκόσμια αποκλειστικότητα. Θα πούμε ανέκδοτο τώρα από την κατάσταση. Ναι, θα πω έτσι τώρα που πω για παπαγάλους. Περπατάει ένας τύπος στον δρόμο, ένας κύριος. Περίμενε. Γρήγορα. Θα έχεις πάλι κανένα τυχερό. Και ο Κώστας. Είναι 18-19 χρονών ανήπαντρος. 1,75. Τελείωσε τις στρατιωτικές του υποχρεώσεις. Όλες. Μαγειρεύει πολύ καλά, είναι και για το Love Bites. Περίπου τόσο. Τι είπες? Τίποτα. Κάτι σχετικά άσχετο. Και περπατάει. Ο τύπος. Φύγε παιδί μου, φύγε αρκετά. Φτάνουν τα 5 λεπτά δημοσιότητά σου. Περπατάει ο τύπος στον δρόμο και περνάει μπροστά από ένα μαγαζί που πουλάει διάφορα πουλιά, pet shop αυτά τα. Οπότε εκεί περνάει ένας παγάρος μες στο κλουβί και αρχίζει και φωνάζει. Μαλακά, μαλακά. Σταματάει αυτός. Τι κοιτάνε μαλακά, μαλακά. Πανικοβάλλει το τύπος και φεύγει. Πάει στη γωνία, βγάζει το κεφάλι. Τι κοιτάνε μαλακά. Τι μπαρτώνε πάνω στο δρόμο. Ο χαρακτήρας του παπαγάλου δεν υπάρχει. Σκατά που λένε αυτό. Πάει στο σπίτι, φοράει ένα ζευγάρι γυαλιά, φοράει και ένα καπελάκι. Σκύβει και το κοιτάει. Κάνε στο μαλάκα με τα γυαλιά. Που γυρίζει το ανεβαίνει πάνω, φοράει και μια περούκα, μια ρόμπα. Το καρναβάλι, μαλάκα. Έχει γίνει έξαλλος. Μπαίνει μέσα, με τον μπαίνει μέσα. Ρε κάνε στο μαλάκα. Λέει τα αφεντικό, πώς το κάνει ο παγάλος τόσο πάρτα, ρε, το θέλω το βρωμόπουλο. Το βάζει σε μια μαύρη πλαστική σακούλα σκουπιδιών μεγάλο και τον παίρνει και φεύγει. Πάει στο σπίτι. Κλείνει την πόρτα και αρχίζει έτσι πως ήταν. Μπάου στον ένα τοίχο, μπάου στον άλλο τοίχο. Κάτω, χτύπησε 10 λεπτά. Τον κοπανούσε αριστερά-δεξιά. Τον έστρωσε τον παπαγάλο. Τον ανοίγει, δίνει ο παπαγάλος και αλλού το λοφείο, αλλού το φτερό κτλ. Πω, 10 λεπτά σεισμός, μόνο εγώ και ο μαλάκα ζήσαμε. Νεανική επελότα. Θυμήθηκα και εγώ.